Γεια σας, σκοπός του βίντεο είναι να σας παρουσιάσουμε ένα νέο εργαλείο που έχουμε πάρει για να έχουμε ακριβή μέτρηση της υγρασίας όταν κάνουμε την χορτοδεσία του σανού. Είναι ένα απλό υγρασιόμετρο, έχει βέβαια κάποιες ενδείξεις και κάποιες ρυθμίσεις. Παράδειγμα, από το μέγεθος της μπάλας, αν είναι κυλινδρικό δέμα, τετράγωνο, μεγάλο ή μικρό, ανάλογα τη διάσταση, την πυκνότητα και τα κιλά, μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Κάνουμε αναδέμα τουλάχιστον 2 με 3 μετρήσεις για να έχουμε μια ενδεικτική ένδειξη. Όπως μας είπαν και οι ειδικοί που μας προμηθεύσαν το μηχάνημα, ότι η υγρασία στο σανό πρέπει να είναι maximum 25%. Τώρα θα σας δείξω εδώ στο μηχάνημα πώς κάνουμε κάποια μέτρηση της υγρασίας. Μόλις το μηχάνημα βγάλει το πρώτο δέμα, κάνουμε κάποια ενδεικτική μέτρηση σε 2-3 σημεία του δέματος. Ανοίγουμε το υγρασιόμετρο, είναι στη θέση αναμονής, λοιπόν, και το τοποθετούμε στην μπάλα. Είναι 20 η υγρασία. Θα κάνουμε άλλες 2 μετρήσεις. «17». Εδώ μας δείχνει και άλλη μία εδώ στο τέλος. Οπότε έχουμε μια μέση τιμή από το 20 μέχρι και το 16. Άρα η μέση τιμή στο δέμα είναι περίπου στο 17-17,5. Είναι σχετικά ξερό. Γι' αυτό και κάνουμε τουλάχιστον 2 με 3 μετρήσεις, γιατί το υλικό το οποίο έχει μπει στο μηχάνημα δεν είναι ένα ομοιογενές μείγμα. Οπότε έχουμε την ένδειξη που θέλουμε. Εδώ έχουμε κάποιους σανούς που οριακά προλάβαμε να κάνουμε τη συγκομιδή με πάρα πολύ υγρασία και στο τέλος σχεδόν πήρε και κάποια βροχή. Θα δούμε εδώ πέρα την υγρασία που είναι απαγορευτική. Βλέπετε, η υγρασία είναι πάρα πολύ ανεβασμένη. Πολύ πάνω από τώρα. Έχοντας αυτές τις ενδείξεις, μπορούμε να ξέρουμε ποιες παραγωγές κινδυνεύουν να χαλάσουν και πόσες από αυτές μπορούμε να τις ταΐσουμε άμεσα, προκειμένου να μην τις πετάξουμε, να μην είναι άχρηστες.